Τζάζ είσαι και εσύ. Μην δίνουμε ένα νόημα, κάποια χαρακτηριστικά ανθρώπου σε όλη αυτή την έκφραση. Αυτό το έχουμε κάνει. Η κοινωνία το έχει κάνει. Λένε αυτή είναι τζάζ. Επειδή είναι πολύ μικρός ο τόπος και τον άλλον μπορείς να τον συναντήσεις πολύ εύκολα, αλλά μπορείς να συναντήσεις και όλους τους παρατρεχόμενους, από συγγενείς, φίλους, και να ακούσεις τα χίλια μύρια και να σου πούν τα χίλια μύρια, ας πούμε, και δεν σε βοηθάει να ελευθερωθείς. Πρέπει να κουβαλάς τον άλλον για χρόνια. Ξεφεύγει από τα γενικά χαρακτηριστικά του τόπου του, της οικογένειάς του, της κοινωνικής του τάξης κτλ. Οι άλλοι το λένε τζάζ. Η ζωή μου δυστυχώς είναι ένα μυθιστόρημα. Αυτό δυστυχώς είναι ένα. Η πιο καλή ευχή είναι το αμετάνιωτη. Τι λέτε να ζήσετε. Το αμετάνιωτη είναι το βασικό, να μην μετανιώσουμε.